περιοχή του βιότοπου και του προστατευόμενου δάσους του Σχοινιά είναι ένα μοναδικό τοπίο που περιλαμβάνει παραλιακό υγρότοπο, παραλιακό δάσος χαλεπίου πεύκης και κουκουναριάς, αμοθήνες και αμμώδη παραλία, 2 λιμνοπηγές, μικρή και μεγάλη Μακαρία, με ρέον γλυκό νερό σε μεγάλη ποσότητα, λόφο με θαμνώδη βλάστηση και την επιμήκη Χερσόνησο κοινόσουρα, δηλαδή κοινόσουρά. Το έλος δε έχει μερικώς αποστραγγιστεί την δεκαετία του 1920. Ο Σχοινιάς, στην άκρη του όρμου του Μαραθώνα, πλούσιος σε βιότοπους με σπάνια ζώα και φυτά, αποτελεί ίσως το πιο ιδιαίτερο πάρκο της χώρας, καθώς συνδυάζει αρμονικά την άγρια φύση, τα ιστορικά τοπονύμια και την αναψυχή. Το πάρκο είναι ο σημαντικότερος υγρότοπος της Αττικής και απλώνεται στο βορειοανατολικό άκρο του νομού. Από το 2000 η περιοχή έχει κηρυχθεί εθνικό πάρκο, περιλαμβάνοντας και το Ολυμπιακό Κοπηλατοδρόμιο, το οποίο χρησιμοποιεί το νερό της Μακαρίας πηγής. Το κοπηλατοδρόμιο συνέβαλε στην αναβάθμιση της περιοχής ως υγρότοπου, ενώ το χειμώνα συγκεντρώνονται πολλά υδρόβια πουλιά. Στην περιοχή του Σχοινιά υπάρχει ενδυμικό φυτό της Αττικής, τοπικό ενδυμικό ψάρι και πολλά απειλούμενα είδη πουλιών. Το δε πηγαίο νερό και ο βάλτος είναι σπάνια ενδιαιτήματα. Παρότι μικρός σε έκταση ο Σχοινιάς, έχει τεράστια οικολογική αξία, καθώς μέσα σε αυτόν συναντάει κανείς έναν πλούτο από διαφορετικούς οικοτόπους. Τα εκτεταμένα έλλη, οι πυκνοί καλαμιώνες, οι μικρές λίμνες, το δάσος των κουκουναριών, η αμμώδης ακτογραμμή, η ασβεστολιθική λόφη με τη μεσογειακή βλάστηση, ο αμμώδης βυθός και τα υποθαλάσσια δάση από ποσειδονίες εναλλάσσονται, προσφέροντας μια μοναδική εμπειρία για εξερεύνηση και περιβαλλοντική εκπαίδευση. Ο θαμνότοπος της Κοινόσουρας αποτελεί ωραίο μεσογειακό οικοσύστημα και βρίσκεται σε εξαίρετη φυσική κατάσταση. Σπάνιος τόπος παραθαλάσσιου δάσους για την Ελλάδα και τη Μεσόγειο, το δε δάσος με τις κουκουναριές είναι ένα από τα ελάχιστα που διατηρούνται ακόμα σε όλη τη Μεσόγειο και είναι αυτό που χωρίζει το έλος από την θάλασσα. Η γύρω περιοχή είναι γεμάτη αξιοθέατα, καθώς εδώ διαδραματίστηκε η περίφημη μάχη του Μαραθώνα το 490 π.Χ. Στο ίδιο έλος μάλιστα εκτυλίχθηκαν οι πιο δραματικές στιγμές της μάχης, όταν οι ηττημένοι Πέρσες προσπάθησαν να περάσουν μέσα από τους βάλτους για να γυρίσουν γρήγορα στα πλοία τους και βρήκαν τον θάνατο, είτε πνιγμένοι στο έλος, είτε σκοτωμένοι από τους Αθηναίους. Το παραθαλάσσιο δάσος με τις κουκουναριές και τα σχήνα, από που πήρε και την ονομασία της η περιοχή, διακρίνεται από την παρουσία πολλών λουλουδιών με ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ενώ παράλληλα έχουν καταγραφεί πάνω από 200 είδη πουλιών, καθώς και πολλά αμφίβια, ζώα και ερπετά. Ο Σχοινιάς είναι ένας σημαντικός βιότοπος που έχει ταλαιπωρηθεί διαχρονικά από την ανθρώπινη δραστηριότητα. Το πάρκο βρίσκεται κάτω από την μόνιμη απειλή της λειψιδρίας, καθώς ένα μεγάλο μέρος των νερών του καταλήγει στην άρδευση των εκτεταμένων καλλιεργειών που το περιβάλλουν. Η διευθέτηση των νερών προς την θάλασσα,
η κατασκευή ενός δεδάλου αποστραγγιστικών έργων, η απόδοση εκτάσεων προς καλλιέργεια, η εγκατάσταση βάσης τηλεπικοινωνιών, τα αυθαίρετα κτίσματα, η ρήψη μπαζών, η βοσκή και το παράνομο κυνήγι έχουν αλλοιώσει την παρθένα εικόνα της περιοχής. Παρόλα αυτά, είναι ένας τόπος που παραμένει πλούσιος σε άγρια ζωή, προσελκύοντας κάθε χρόνο εκατοντάδες επισκέπτες.